κάνουμε το γύρο από εδώ, θα πάμε από εδώ Μέρμικα, κάνουμε Σιλάρι, Παναγιάς και κατάλαβα, ναι. Βγάζει τα μωρίδια και θα... Έχω το κέρασμα στο γύρο. Πάμε. Να είσαι καλά, έχω και εγώ κέρασμα στο... Ωραία, είναι. Εντάξει. Λοιπόν, παιδιά μου, και πείτε μου πού, εσείς από πού είστε? Από Λαμία. Καλά, Μυτιλίνη. Μυτιλίνη. Κομωτινή. Ωραιότατα. Παντού έχω. Παντού και το έχω απολαύσει. Κάθε τόπος λοιπόν έχει τις δικές του μορφές. Είναι τόπος μοναδικός και υπέροχος. Και τα παιδιά που είναι στα Καρδάμελα και αυτά ευχαριστημένα θα είναι. Λοιπόν, είμαστε στον κάμπο της Χίου. Την Παναγιά της Ιριώτισσα που είμαστε. Εδώ είμαστε λοιπόν στο γεφύρι της Μαξιμίνας. Εδώ παλιά υπήρχε πύργος του Μάξιμου και έξω και το γεφύρι της Μαξιμίνας. Λοιπόν, κάνε λίγο πιο εκεί να μπορώ να βλέπω τους ανθρώπους όλους. Εγώ είμαι δασκάλα. Λοιπόν, παιδιά μου, θα θυμώσω με αυτό που σας έδωσε το κέρασμα τώρα. Εγώ φταίω. Εσύ είστε. Ναι. Γιατί εντάξει. Για να μην χάνουμε χρόνο για εσάς, γιατί το πρόγραμμά σας είναι αρκετά σφιχτό και απαιτητικό. Ενώ εγώ σας τρέχω σε κουτάκι να μην σας πάω χρόνο. Βλέπω ένα παιδί το οποίο νομίζω ήταν μαθητής σε κάποιο σχολείο που ήμουνα. Πώς σε λένε? Γιάννη. Πείτε το. Πολίτσος. Θυμάσαι? Ποιο Ποιο σχολείο. σχολείο? Το δεύτερο δημοτικό. Αυτό δεν αποφοιτήσατε? Ναι. Και οι δυο σας. Βέβαια, είδες που θυμάμαι, η δασκάλα θυμάται. Λοιπόν, καλώς μαρτύρατε στον κάμπο όλοι λοιπόν. Ο κάμπος είναι μια περιοχή, θέλω να βλέπω τους ανθρώπους να βλέπετε εδώ, που δεν είναι από τη Χίο. Λοιπόν, μια πολύ σημαντική περιοχή για τη Χίο. Φτιαγμένη και οργανωμένη μετά την παρακμή του Βυζαντίου. Οπότε η Χίος δίνεται με κάποιο τρόπο στους Δυτικούς, στους Γενοβέζους. Οι Γενοβέζοι έρχονται εδώ, βρίσκουν τη μαστίγα στα νότια και μια έφορη κοιλάδα εδώ στον κάμπο, όπου θεωρούν ότι εδώ μπορούν να κάνουν πράγματα. Παίρνουν τα εσπεριδοειδή, καλλιεργούνται τα περιβόλια εδώ στον κάμπο και ο κάμπος γίνεται μια πολύ σπουδαία περιοχή, αποδίδει. Παλιότερα καλλιεργούνταν σιτηρά, επίσης υπήρχε καλλιέργεια, υπήρχαν μεταξυσκόλικες και ήταν φημισμένα τα μεταξυσκά της περιοχής αυτής. Αλλά από τη στιγμή που καλλιεργήθηκαν τα εσπεριδοειδή, έγινε πάρα πολύ ποιοτικά προϊόντα παρήγαγε ο κάμπος και αυτά πουλιότανε γιατί η Χίος ήταν γνωστή πάντα για τις εμπορικές της ικανότητες. Εντάξει, από τη θέση της. Έτσι λοιπόν, στη Χίο βρίσκονται άνθρωποι που έχουν οικονομική επιφάνεια, έχουν δυνατότητα, γνωρίζουν πράγματα, είναι ταξιδεμένοι, αυτοί μπλέκουν με τους Γενοβέζους και φτιάχνουν μια πάρα πολύ ισχυρή κοινωνική τάξη, η οποία κατά κάποιο τρόπο υπάρχει παντού μέσα στη Μεσόγειο. Ταξιδεύει, μεταφέρει προϊόντα, δημιουργεί στην πορεία των χρόνων μεγάλες εμπορικές συναλλαγές και συναναστροφές. Δύσκολοι κατακτητές οι Γενοβέζοι, ήλεγχαν ποιο προϊόν είναι της Χίου, το πιο γνωστό. Στη μαστίχα. Εντάξει, η μαστίχα πρώτα, το εσπεριδοειδή μετά, τα έχουν πάρα πολύ προστατευμένα οι Γενοβέζοι, γιατί δεν θέλουν να χάνεται καθόλου ούτε μαστίχα ούτε κανένας καρπός και όποιος τυχόν και εκλέψει ή εμπορευτεί έξω από τη Μαώνα που ήταν η εταιρεία που διεύθυνε το εμπόριο τότε, τιμωρούνταν με άσκημες τιμωρίες. Λοιπόν, έτσι δημιουργείται ο κάμπος. Εδώ, στο τέλος είναι τα μεγάλα και μακριάς διάρκειας εξοχικά πλούσιων ανθρώπων. Η κοινωνία λοιπόν προήρθε από τους ντόπιους, από Βυζαντινούς οι οποίοι έρχονται είτε εξόριστοι από το Βυζάντιο γιατί μπορούσαν και να απειλούν την εξουσία κατά κάποιο τρόπο γιατί είχαν υψηλές δυνατότητες και φοβόταν οι υψηλόβαθμοι μη τυχόν τους πάρουν τις θέσεις τους ή επειδή ήταν σε παρακμή το Βυζάντιο έφευγαν από μόνοι τους.
Κάποιοι είχαν έρθει από πριν ως αξιωματούχοι στην περιοχή. Οπότε έχουμε λοιπόν έναν κόσμο αρκετά ισχυρό μαζεμένο σε αυτόν τον τόπο. Όταν έρχονται οι Γενοβέζοι, αυτοί πήραν τον τίτλο του πολίτη της Γένοβας. Οπότε μπορούν να ταξιδεύουν παντού με μεγάλες ελευθερίες. Έτσι λοιπόν δημιουργεί το κάμπος. Τι είναι ο κάμπος? Είναι μεγάλα κτήματα, εσπεριδοειδή όπως είπαμε, διόροφα συνήθως ή και τριόροφα κτίσματα, τα οποία είναι μικρά. Είναι μεγάλα, έτσι. Είναι μεγάλα. Στον πάνω όροφο ήταν η κατοικία με μεγάλα δωμάτια και στον κάτω, στο ισόγειο, ήταν συνήθως χώροι όπου ήταν αποθηκευτικοί, εντάξει, ή μεταποιητικοί. Υπήρχαν μέσα στα κτήματα και παράσπιτα στα οποία έμειναν οι ανεστάτες, αυτοί οι οποίοι καλλιεργούσαν. Δεν καλλιεργούσαν οι ιδιοκτήτες, είχαν κλίματα, ταξίδια, δεξιά-αριστερά, έκαναν τις εμπορικές τους δουλειές. Αλλά τα κτήματα υπήρχαν εργάτες, υπήρχαν οι επιστάτες, ανεστάτες που λέγαμε στο κάπου, το ανασταίνω, δίνω ζωή. Έτσι λοιπόν έχουμε εδώ πέρα μεγάλες οικογένειες, που άλλες προέρχονται λοιπόν από το Βυζάντιο, άλλες από τη Γένοβα, άλλες ήταν ντόπιες, οι οποίες στην πορεία των χρόνων, με μια τεράστια όσμωση που αναπτύχθηκε, γίνονται ισχυρές οικογένειες της Χίου. Εντάξει. Μεγάλα ονόματα, Ροδοκανά, Κυράλης, Φιλίτσι και άπειρα άλλα ονόματα. Ακριβώς, Καλβοκορέσιδες, οικογένειες που είναι μισή από εδώ, μισή από εκεί και φτιάχνουν ένα άλλο όνομα στην πορεία. Λοιπόν, βλέπουμε λοιπόν μια ισχυρή δύναμη. Αυτοί οι άνθρωποι που έχουν τα κτήματα εδώ, οπωσδήποτε έχουν και κάποιο μεγάλο κτήμα στην πόλη, γιατί είπαμε πως είναι αρχοντικά, εδώ είναι το εξοχικά τους. Ταυτόχρονα τους συναντούμε στο Λονδίνο, τους συναντούμε στην Μασσαλία, τους συναντούμε στην Οδυσσό, τους συναντούμε στις Ινδίες. Σε πολλά μέρη του κόσμου. Μάλιστα ο Θωμάς μας είχε παρουσιάσει, ο κύριος Θωμάς, ο οποίος είναι μέτρ του είδους, μας είχε παρουσιάσει για το νεκροταφείο στο Λονδίνο των Χίων. Δεν μας είχε παρουσιάσει. Ναι. Το θυμάμαι εγώ. Και θα το επαναλάβουμε την Νοεμβρίου. Θα το επαναλάβετε και θα είναι με καλύτερη... Για τη χειακή παροικία του Λονδίνου που ήταν πολύ μεγάλη. Και είχε, ακριβώς είχαν μπει στα νεκροταφεία. Που φαινόταν και η δύναμη των αυτών που ήταν θαμμένοι, έτσι. Προϊόν μετά. Ναι. Λοιπόν, σφαγή του 22. Ο κάμπος καταστρέφεται πάρα πολύ. Διότι αυτοί που είχαν τα κτήματα ήταν και οι προεστοί, ήταν αυτοί που είχαν την εξουσία. Τους μάζεψαν όλοι με πολύ καλή σχέση με τους Τούρκους εδώ μεταξύ, έτσι δεν είναι, Θωμά? Με πολύ καλή σχέση με τους Τούρκους, γιατί τα συμφέροντά τους ήταν έτσι κι αλλιώς με τη διοίκηση. Όμως υπάρχουν πλευρές της Χίου οι οποίες δεν έχουν τόσο καλή ζωή. Και αυτοί μπαίνουν στη διαδικασία ότι ναι, πρέπει να επαναστατήσουν. Οι Τούρκοι θίγονται και στεναχωριούνται γιατί οι προύχοντες εδώ δεν κατάφεραν να προλάβουν αυτή την κατάσταση, τους μαζεύουν όλους στο κάστρο και τελικά τους σκοτώνουν. Πηγαίνοντας προς το εργατικό κέντρο, αν δείτε εκεί τη στήλη που υπάρχει, γράφονται πάνω όλα τα ονόματα. Και κάθε οικογένεια του κάμπου έχει να δώσει πολλά ονόματα που σκοτώθηκαν τότε στη σφαγή. Μέσα στο κτήμα Αριέντη, που δεν είναι εύκολο να μπούμε, εκεί μέσα υπάρχουν διάφορες προτομές και του Ευστράτιου Αριέντη, ο οποίος ήταν σύντροφος με το Ρίγα Φεραίο και σκοτώθηκαν μαζί στον πύργο Νεμπόησα στο Βελιγράδι. Δηλαδή θέλω να πω ότι μέσα ο κάμπος είχε διάφορες ιδιότητες ανθρώπων. Η σφαγή λοιπόν χτυπάει πάρα πολύ άσχημα τον κάμπο. Η επόμενη ζημιά που παθαίνει ο κάμπος είναι ξαναφτιάχνονται τα περιβόλια του, αλλά γύρω στο 1850-51 έχουμε ένα πολύ άσχημο καιρό. Το λένε κάφτερα στοιχείο. Γιατί κάηκαν τα περιβόλια. Τελείωσε, κάηκαν. Μετά από αυτό λοιπόν, γιατί κάθε φορά οι άνθρωποι προσπαθούν να ξεκινήσουν από την αρχή. Το 22 φύγανε. Στην Σύρα, δεξιά, αριστερά, άλλοι δούλοι πουλήθηκαν, μεγάλες ιστορίες και βαριές. Σιγά σιγά όμως ξαναφτιάχνεται η κοινωνία, ξαναφτιάχνεται ο κόσμος. Το 1850 ο κάμπος ξανακαταστρέφεται. Ξαναξεκινάει μετά πάλι και ξαναδημιουργείται, επειδή υπάρχει μια δυνατότητα οικονομική.
Και έχουμε το μεγάλο και συγκλονιστικό γεγονός για τυχαίο. Ποιο είναι? Το 1881 ο μεγάλος σεισμός. Ο μεγάλος σεισμός, μιλάμε για πάνω από 25.000 νεκρούς. Ο κάμπος ισοπεδώνεται. Οι πύργοι που υπήρχαν, οι τρύπαδοι στον κάμπο, πέφτουν όλοι. Υπάρχουν λίγα δείγματα, γύρω στους 3 ή 4 πύργους από πριν το σεισμό. Ο σεισμός στοιχείο είναι πρώτο του σεισμού μιλάμε και μετά το σεισμό. Και ακόμα γίνεται κάθε χρόνο μνημόσυνο την ημέρα εκείνη. Διότι είναι μια πάρα πολύ σκληρή ανάμνηση. Αλλά οι άνθρωποι είναι δυνατοί. Και πάλι ξαναξεκινούν. Κάθε φορά λοιπόν, μετά από κάθε καταστροφή, ξανά ξεκινούν και ξανά δημιουργούν και μετά από αυτό ξαναφτιάχνουν τα κτήματα με τα καινούργια πια σπίτια, αυτού του τύπου που είναι πια μετά το σεισμό, εντάξει, και ξαναβάζουν τις ζωές τους μέσα. Ξεκινάμε να προχωράμε γιατί αισθάνθηκα κάποιες ψυχάλες και θα μιλάμε σιγά σιγά. Ποιο είναι το δέντρο εδώ του κάμπου που είναι πάρα πολύ γνωστό και το προϊόν του είναι πάρα πολύ μυρωδάτο και σημαντικό? Το μανταρίνι. Το μανταρίνι λοιπόν έχει έρθει γύρω στο 1860-62 από την οικογένεια Χορέμη. Ξέρουμε το κτήμα Χορέμη στο Αιγαίο μέσα στην πόλη. Ένα τεράστιο κτήμα. Έβδορε λοιπόν στις Ινδίες, εκεί μαζί με την οικογένεια Ράλι και βρίσκει το δέντρο του μανταρίνι. Λέει αυτό πρέπει να ταιριάζει στην οικογένεια. Και παίρνει μπόλι, παίρνει κλαδί και τον μπολιάζουν πάνω στις νερατζίες και γίνονται οι μανταρινιές σιγά σιγά στο κτήμα του μέσα στην πόλη και μετά επεκτείνεται η καλλιέργεια στον κάμπο που ταιριάζει στον κάμπο, αν και είναι ευπαθές. Βλέπουμε τα τοιχογύρια, βλέπουμε αυτούς τους ψηλούς τείχους, εδώ θα δούμε μεγαλύτερο. Προστατεύουν τα κτήματα, εντάξει, από τους βαριούς, τους δύσκολους καιρούς, τους μεγάλους αέριδες, την ασκοθάλασσα, τους νοτινούς καιρούς που καίνε τα περιβόλια, από τη σκόνη που παλιά οι δρόμοι δεν ήταν άσφαλτος, και η σκόνη δεν ήταν καλό, ευπαθή είναι τα ασκοτικά, και φυσικά και από όσους είχαν διάθεση να κλέψουν. Αυτοί οι τείχοι έχουν διαμορφώσει όμως το χαρακτήρα μας. Είμαστε λίγο που λέμε μονόχνοτοι, λίγο αντικοινωνικοί. Και πάμε να προχωρήσουμε, θα τα λέμε σιγά σιγά στον δρόμο. Μια